10.000 ευρώ. Και όλα αυτά τα ισοφάρισα με την πρώτη φορά που έγινα funny trader και μέσα σε 2 εβδομάδες κατάφερα να βγάλω. Αν έβλεπα έναν τύπο στο YouTube ο οποίος μιλάει για trading, προφανώς θα ήθελα να ξέρω και το background του. Τι είδους trader είναι, τι έχει κάνει, τι έχει καταφέρει, πόσα χρόνια ασχολείται, αλλά και ποια είναι τα αποτελέσματά του. Διότι δεν θα μπορούσα να τον πίστευα απλά επειδή τον είδα στο YouTube να μου λέει και να μου αραδιάζει πράγματα όπως θα έλεγε ο καθένας. Και ξέρεις κάτι, καλά κάνεις και εσύ και δεν μπορείς να εμπιστευτείς κάποιον στο ίντερνετ. Διότι πολύ απλά δεν ξέρεις ποιος είναι. Είναι κάποιος ο οποίος μπορεί να σου λέει αλήθεια, αλλά μπορεί να σου λέει και ψέματα. Και αυτό διότι έχεις δει πολλούς εκεί έξω οι οποίοι απλά είναι αρολογία και σου δείχνουν ψεύτικα αποτελέσματα. Αν σου αρέσουν τα βίντεο και το περιεχόμενο που δημιουργώ, θα μου βοηθούσε πάρα πολύ αν έκανες ένα like και πατούσες και το subscribe και το καμπανάκι, γιατί αυτό βοηθά πάρα πολύ στον αλγόριθμο. Επίσης, θα μπορούσες να μου αφήσεις ένα σχόλιο το οποίο με βοηθάει από κάτω για να μου πεις τι άλλο θέλεις να δεις σε αυτό το κανάλι να δημιουργήσω. Όλο αυτό με βοηθά πραγματικά με τον αλγόριθμο και με βοηθά να συνεχίσω και να σου δείχνω ποιοτικό περιεχόμενο. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί θα δεις και αποτελέσματα τα οποία έχω καταφέρει και θα δεις πόσο consistency εν τέλει είμαι. Πριν περάσουμε όμως στο συγκεκριμένο βίντεο, ας πέσει το καθιερωμένο disclaimer για να είμαστε και σωστοί. Δεν είμαι επενδυτικός ούτε οικονομικός σύμβουλος. Οπότε δεν θέλω να λαμβάνεις καμία άποψη από έναν τύπο στο ίντερνετ. Καλό είναι να κάνεις τη δική σου έρευνα πριν κάνεις το οτιδήποτε. Ό,τι λοιπόν λέω στο κανάλι μου ή στα βίντεο μου εκφράζουν κυρίως τις δικές μου γνώμες και τις απόψεις και τίποτα άλλο. Σκοπό έχουν να σε ψυχαγωγήσουν. Οπότε μην λαμβάνεις καμία άποψη από αυτά τα βίντεο. Κάνε τη δική σου έρευνα πρώτα. Αν είσαι συνεχώς online τα τελευταία χρόνια στο ίντερνετ, σίγουρα θα έχεις παρατηρήσει διάφορα. Όπως για παράδειγμα, θα έχεις παρατηρήσει screenshots τα οποία δεν έχουν από πίσω ουσιαστικά κάποιο σημαντικό περιεχόμενο το οποίο να σου δείξουν. Σίγουρα θα έχεις δει τύπους να διαφημίζουν αυτοκίνητα πανάκριβα, τα οποία όμως μπορεί και να έχουν νοικιάσει. Και σίγουρα θα έχεις δει πολλούς να μοιράζουν trading signals και να σου υπόσχονται πολλά πράγματα. Οι περισσότεροι από αυτούς συνήθως μπορεί να κάνουν και live στο TikTok ή σε άλλες πλατφόρμες, τις οποίες και εσύ μπορεί να βλέπεις και να λες wow, τι καταφέρνει αυτός ο άνθρωπος. Και πολύ απλά αυτούς τους βλέπεις συνήθως για λίγο καιρό και μετά, boom, εξαφανίζονται. Οπότε και εσύ φυσιολογικό είναι όταν κάποιος σου λέει ότι είναι trader να βρίσκεσαι σε δυσπιστία. Και η πρώτη σου φυσική αντίδραση να σε βάζει κατευθείαν σε άμυνα και να μην μπορείς να είσαι σίγουρος για αυτό που βλέπεις απέναντί σου. Και αυτό είναι full φυσιολογικό. Να ξέρεις, αυτό δεν είναι δικό σου πρόβλημα και δεν είναι κάτι το οποίο θα έπρεπε εσύ να αντιμετωπίσεις. Αυτό είναι πρόβλημα του χώρου. Διότι εκεί έξω προφανώς και υπάρχουν πολλοί οι οποίοι θέλουν να αποσπάσουν χρήματα και είναι απατεώνες. Και έχεις δίκιο να το σκέφτεσαι όλο αυτό, διότι υπάρχουν πάρα πολλοί εκεί έξω που κυνηγάν ακριβώς αυτό το πράγμα. Στα λόγια είναι όλοι καλοί. Στο αποτέλεσμα όμως και στην πράξη, λίγοι είναι αυτοί που μένουν. Στο trading δεν μετράει το πόσα έβγαλες, αλλά το πόσο έχεις διάρκεια στον χρόνο και προστατεύεις το κεφάλαιό σου. Άρα, σημασία έχει το πόσο αντέχεις στο trading. Σίγουρα ένας καλός μήνας δεν έχει να πει τίποτα. Σίγουρα ένα story το οποίο σου δείχνει ότι έβγαλα τόσα δεν έχει να πει τίποτα. Το trading είναι μαραθώνιος και όχι sprint. Δεν τρέχουμε εκατοστάρι. Πρέπει να μπορέσουμε να αντέξουμε στην πάροδο του χρόνου. Και για να είμαστε ξεκάθαροι, και επειδή και μου το ζητήσατε κιόλας, για να υπάρχει αληθοφάνεια σε αυτό το κανάλι, θα σου τοποθετηθώ με τη δική μου θέση. Δεν σου μιλάω σαν κάποιος ο οποίος κερδίζει κάθε μήνα. Ούτε σου μιλάω ως κάποιος ο οποίος δεν έχει χάσει και ποτέ. Ασχολούμαι με το trading σχεδόν 10 χρόνια ήδη. Όταν πρώτο ξεκίνησα, ήμουνα φοιτητής. Ήμουνα στο δεύτερο έτος της σχολής μου, μηχανολόγου μηχανικών. Έχω περάσει από όλα τα στάδια τα οποία μπορεί να περάσει ένας trader, διότι έχω αρκετή εμπειρία και γνώση. Έχω περάσει και από αρκετές φάσεις οι οποίες ήταν κερδοφόρες, αλλά και ζημιογόνες. Αλλά έχω περάσει και από φάσεις τις οποίες έκανα πίσω και είχα αμφιβολίες και υπήρχε και πολλή απογοήτευση και άγχος. Έχω δουλέψει και δουλεύω με brokers αλλά και pro-firms εταιρείες, οι οποίες μπορείς και να γίνεις funny trader. Όπου και από εκεί έχω και αποσπάσει το μεγαλύτερο μέρος των χρημάτων των οποίων έχω βγάλει μέσα από το trading. Προφανώς έχω κερδίσει και προφανώς και έχω χάσει και αρκετές φορές. Αλλά είμαι ακόμα εδώ. Και είμαι κερδοφόρος εν τέλει. Αυτό που ξέρω να κάνω καλά και είμαι εξειδικευμένος είναι στις πρόφημες εταιρείες να μπορώ να βγάζω χρήματα αλλά και να διατηρώ το κεφάλαιό μου για μήνες. Σίγουρα δεν είμαι ούτε ο γκουρού, ούτε ο θεός, ούτε κάποιος τέλειος. Είμαι ένας trader που απλά έχει πολλή εμπειρία και γνώση και έχει βρει στρατηγικές που δουλεύουν για αυτόν. Θέλω να είμαι ξεκάθαρος μαζί σου. Δεν υπάρχουν πάντα περίοδοι οι οποίοι
χρειάζεται να κάνεις trading. Εγώ κάνω αναπεριόδους, κάποιες φορές μπορώ να σταματήσω για 2 εβδομάδες ή 1 μήνα, ανάλογα το κέρδος ή την ήττα που έχω φάει, και αυτό διότι καλό είναι να υπάρχουν κάποια διαλύματα ενδιάμεσα. Εάν κάποιος ακούσει και σου πει ότι είναι όλη την ώρα profitable trader, δηλαδή κερδίζει συνεχώς και συνεχώς, χωρίς να κάνει παύσεις, χωρίς να κάνει κάποιο διάλειμμα, χωρίς να έχει αποτυχίες, πιθανότατα κάτι βρωμάει. Δεν σου λέει όλη την αλήθεια. Το trading έχει τους κύκλους του. Και θα υπάρχουν φορές που θα κερδίσεις και θα υπάρχουν φορές και που θα χάνεις. Και θα υπάρχουν κάποιοι μήνες που αν ακολουθείς σωστή στρατηγική και πλάνο, και αν είσαι consistent, ουσιαστικά θα έχεις και τα ανάλογα αποτελέσματα. Και όποιος επιβιώνει σε αυτούς τους κύκλους, ξέρει και πότε να πατάει φρένο και να κάνει παύσεις. Τώρα, τι σημαίνει consistency στο trading? Consistency στο trading δεν σημαίνει να κερδίζεις τε και καλά κάθε μήνα. Consistency είναι να μπορείς να μην καταστρέφεσαι, να προσέχεις το ρίσκο σου και να το σέβεσαι και να μην κυνηγάς ντοπαμίνη. Εάν μια ήττα, ένα stop loss σε διαλύει ψυχολογικά, δεν έχεις πρόβλημα στρατηγικής, αλλά έχεις πρόβλημα μεγέθους και προσδοκιών. Εμένα, ως Βασίλης, μου πήρε καιρό να μπορέσω να είμαι consistency, διότι τα 4 πρώτα χρόνια που ξεκίνησα να κάνω trading, ήμουνα συνεχόμενα σε ήττες. Η πρώτη φορά που κατάφερα να πληρωθώ ήταν μετά από 4 χρόνια. Δηλαδή, όλα αυτά τα 4 χρόνια μπορεί να είχα βρεθεί να χάνω έως και 10.000 ευρώ. Και όλα αυτά τα ισοφάρισα με την πρώτη φορά που έγινα funny trader στην MyForex Founds που υπήρχε τότε, τώρα δεν υπάρχει. Κατάφερα και έκανα 2 πληρωμές και μέσα σε 2 εβδομάδες κατάφερα να βγάλω το ποσό των 17.000 ευρώ. Εκεί έπαθα κουμπλόκο και είπα wow. Από εκεί για μένα το trading ξεκίνησε να είναι τελείως διαφορετικό και σιγά σιγά κοιτούσα πώς μπορώ να διατηρηθώ και να είμαι περισσότερο καιρό profitable trader μέσα από τις prop firms, διότι δεν ήθελα να βάλω δικά μου χρήματα σε ρίσκο και επίσης μου άρεσε πάρα πολύ οι κανόνες που δίνουν οι prop firm εταιρείες, ότι μπορούσαν να με βάλουν και σε ένα καλούπι και σε ένα σύστημα για να μπορώ να διατηρώ κέρδη υπό κανόνες και όρους. Σε αυτό το κανάλι δεν θα δεις screenshots κερδών. Δεν θα δεις να σου λέω wow, κοίτα πόσα έβγαλα και να σου διαφημίζω τα ποσά που βγάζω. Πρώτα απ' όλα δεν θέλω να αναφέρω τι ποσά βγάζω και να ξέρει ο κάθε ένας εκεί έξω αν εγώ έχω χρήματα ή όχι. Αυτό είναι δικό μου προσωπικό δεδομένο και δεν θέλω να το διαφημίζω. Οπότε μην περιμένεις σε αυτό το κανάλι να βλέπεις hype. Σε αυτό το κανάλι θα σου δείχνω τον τρόπο σκέψης, θα σου δείχνω όλη τη διαδικασία την οποία εάν ακολουθείς μπορείς να πετύχεις ό,τι θέλεις μέσα από το forex trading, διότι και εκεί εγώ είμαι εξειδικευμένος. Αλλά θα σου δείξω και την πραγματική προσέγγιση μέσα από λάθη, μέσα από κέρδη, μέσα από επιτυχίες και μέσα από αποτυχίες. Προφανώς θα σου δείχνω και live διαδικασία και θα υπάρχουν και μέρες που θα κάνουμε live μαθήματα μαζί. Τώρα, εάν ψάχνεις αποδείξεις για να πιστέψεις αυτό που βλέπεις, είναι απόλυτα λογικό και φυσιολογικότατο, έτσι, διότι και εγώ όταν είχα ξεκινήσει και γύρω μου άκουγα παντού όπου φίλε έβγαλα ξέρω εγώ 2.000 ευρώ, έβγαλα 3.000, έβγαλα 500 ευρώ, έβγαλα 100 ευρώ σήμερα, έβγαλα 200 ευρώ και ήμουνα σε φάση όπου ρε φίλε δεν γίνεται όλοι να βγάζουν χρήματα γύρω μου και εγώ ακόμα να μην μπορώ και να είμαι 4 χρόνια σε ήττες και να μην βλέπω ευρώ στο λογαριασμό. Αφού είχα φτάσει και σε σημείο να πιστεύω ότι αυτό που βλέπω δεν είναι πραγματικότητα. Νόμιζα ότι εν τέλει από το trading δεν μπορείς να πληρωθείς. Νόμιζα ότι ήταν απάτη όλο αυτό το σύστημα. Αλλά αυτό που με έκανε να φτάσω ως εδώ σήμερα είναι να μην τα παρατήσω. Και προφανώς τα άτομα που ήξερα και συναστρεφόμουν μεταξύ τους, ντρεπόμουν να τους πω ρε φίλε, δείξε μου την τραπεζά σου αν μπήκανε χρήματα ή όχι. Εν τέλει το ανακάλυψα μόνος μου και ισχύει 100% αυτό. Θέλω να κρατήσεις αυτό στο trading. Η καλύτερη απόδειξη δεν είναι τα λεφτά, αλλά είναι η στάση. Το γεγονός ότι εγώ αυτή τη στιγμή βγάζω το πρόσωπό μου δημόσια και εκθέτω τον εαυτό μου και σου μιλάω, σίγουρα σημαίνει κάποια πράγματα. Και αν κάποιος σου λέει πίστεψέ με, χωρίς όμως να σου δείχνει τη διαδικασία, τότε καλό θα ήταν να μην το πιστέψεις. Εάν λοιπόν θες trading χωρίς παραμύθια και δικαιολογίες, τότε μείνε. Εάν ψάχνεις συντομεύσεις και πώς θα παρακάμψεις πράγματα και θα βγάλεις γρήγορα χρήματα, τότε αυτό το κανάλι δεν είναι για σένα. Στο trading δεν υπάρχει τίποτα σίγουρο. Απλά μέσα από κανόνες και συστήματα μπορούμε να έχουμε τις πιθανότητες με το μέρος μας και να κάνουμε κέρδη. Θέλω να μου γράψεις στα σχόλια εάν σου άρεσε αυτό το βίντεο
τι θα ήθελες να δεις σε κάποιο επόμενο βίντεο, γιατί αυτό με βοηθά και εμένα να σου δείχνω περιεχόμενο το οποίο σου αρέσει, αλλά και θέλω να μου πεις εάν έχεις βρει και έχεις συναντήσει traders online οι οποίοι σου δείχνουν μόνο κέρδη και σου δείχνουν συνεχώς αποτελέσματα μόνο και μόνο για να τους εμπιστευτείς. Έχεις συναντήσει τέτοιους ανθρώπους γύρω σου? Γράψτε μου στα σχόλια, διότι βλέπω όλα τα σχόλια και απαντάω ξεχωριστά στον καθένα από εσάς. Και όσον αφορά τα αποτελέσματα, εδώ μπορείς να δεις διάφορα αποτελέσματα που έχω πετύχει. Εδώ είναι από prop firms που έχω πληρωθεί συστηματικά διάφορες φορές. Εδώ είναι διάφορα journal τα οποία έχω συμπληρώσει ανά καιρούς, τα οποία πάντα τα κάνω για να είμαι consistent. Και εδώ μπορείς να δεις history από το MetaTrader 4 ή το MetaTrader 5, όπου και έχω κάνει trading. Μη μου ζητήσεις αφημί, ούτε μη μου ζητήσεις κάποιον άλλον αριθμό τον οποίο δεν μπορώ να δώσω δημόσια. Ελπίζω να σου κάλυψα όλες τις απορίες και ελπίζω να σου αρέσουν τα βίντεο τα οποία δημιουργώ για σένα. Μέχρι το επόμενο βίντεο, κάνε subscribe και καλά κέρδη.